Θέλω πολύ καιρό τώρα να φορέσω αυτό το φόρεμα και δεν βρίσκω τρόπο να φαίνεται ωραίο. Το έχω πάρει 1 ευρώ από θρύφτη. Και είναι πολύ ωραίο φόρεμα, αλλά η ρίγα χάνει πάρα πολύ. Αν ήταν και το άσπρο θα ήταν φανταστικό ρούχο. Νομίζω ότι βάζοντας μια ζώνη εδώ, κατευθείαν το κάνει τελείως διαφορετικό ρούχο. Ωραία. Νομίζω ότι αύριο θα φορέσω αυτό. Όλη μέρα έχω ασχοληθεί με το να βρίσκω δραστηριότητες για την πρακτική μου και απλά πλέον το κεφάλι μου δεν μπορεί να αντιληφθεί οτιδήποτε και απλά είμαι όλη την ώρα και τραγουδάω τραγουδάκια στο κεφάλι μου. Φτιάξω αυτές τις καρτούλες που τις βρίσκω πάρα πληρικές, τις λέω τον άποδο, το γνωρίζω, αλλά τόσο να λέει, ψυχαλίζει, μπουνίζει, βρέχει και καταιγίδα. Και από πίσω, επειδή είναι γριά ήδη, δεν θυμάμαι τους στίχους, αλλά τους γράψω από πίσω και δεν φαίνεται όταν τις δείχνω στο φως. Με χαλάρωσε πάρα πολύ να φτιάχνω κατασκευές, δηλαδή και μόνο το ότι έκατσα να κάνω αυτό εδώ, που όλα αυτά είναι χαρτονάκια που τα κόλλησα, χαλάρωσα πάρα πολύ και σύντομα θα πάμε για ύπνο. Αλλά ναι, είναι τόσο δύσκολο να βρίσκεις τα κατάλληλα πράγματα ανάλογα με την περίπτωση που έχεις, που πραγματικά δεν είναι εύκολη η δουλειά αυτή και όσο περισσότερο το βιώνω και το σπουδάζω, τόσο περισσότερο το καταλαβαίνω ότι δεν είναι απλά ότι πάμε και καλά, έτσι κι αλλιώς το ήξερα αυτό. Δεν είναι απλά πάω και κάνω παιχνίδια, είναι πάω και μαθαίνω πράγματα με ένα διασκεδαστικό τρόπο και όχι πράγματα μουσικά, πράγματα ουσιαστικά για τη ζωή που και η μουσική είναι ουσιαστική, αλλά πράγματα γνώσης και λειτουργικότητα και πράγματα που είναι τόσο σημαντικά και ναι, και νιώθω πολύ τυχερή που το κάνω αυτό. Άρα με αυτό το mindset πάω να βρω και άλλες δραστηριότητες. Shall we just take one more? Take one more. One more. I've got a Viraj here. Viraj, can you? Yes. Especially Yaya. Thank you very much for joining us, Yaya. Δεν μου είπα να μιλήσω. Δεν μου άρεσε αυτό το πανεπιστήμιο τόσο τελικά, γιατί νομίζω ότι δεν θα τέριαζε. Βασικά μου άρεσε πάρα πολύ, έχουν κάνει τέλεια δουλειά στο να βάλουν τους international students μέσα, γενικά να φτιάξουν την κοινότητα των φοιτητών. Κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτό και είναι πολύ φαν πανεπιστήμιο.
αλλά νομίζω ότι έκανε το κλικ κοινωνικά, αλλά όχι πρακτικά. Δεν ξέρω, Τέλος πάντων. Πάμε να συνεχίσουμε τη μέρα μας. Πάμε να επιστρέψουμε όλα μας τα βιβλία, να διαβάσουμε, να πάρουμε καταδέματα. Γενικά έχουμε διάφορα και έχει συννεφιά. Το βλέπετε άλλωστε. Τώρα το βλέπετε ότι έχει συννεφιά. Έχουμε 2 βιβλία. Το ένα βιβλίο θα ήθελα να το διαβάσω. Δεν λέω ότι έχει 2 βιβλία γιατί είναι 2 βιβλία. Το ένα βιβλίο θα ήθελα να το διαβάσω, είναι πολύ μεγάλο και νομίζω ότι μου δίνει κάτι ουσιαστικό. Η ώρα είναι τύπου 12 και πηγαίνω προς το σπίτι μου, ήμουν σε μια φίλη μου με την οποία κάνουμε μαζί την πρακτική και σχεδιάζουμε το μάθημά μας για αύριο. Ακούτε κουδούνια από την τσάντα μου και έχω ένα σωρό καρτούλες και αυτό το πράγμα που φτιάξα χθες μόνη μου. Ναι, και κάναμε το σχεδιασμό του μαθήματος για αύριο και έχει πάρα πολύ πλάκα. Πιστεύω ότι θα πάει πολύ ωραία. Γράψαμε και ένα τραγουδάκι. Ο ουρανός είναι καφέ εντωμεταξύ. Δεν μπορείτε να δείτε προφανώς, αλλά είναι καφέ. Ελπίζω να βρέξει, γιατί έχουμε και μια δραστηριότητα με βροχή αύριο και αν βρέχει θα είναι έξτρα βοηθητικό για μας. Είμαι αρκετά κουρασμένη. Είχα 2 μαθήματα σήμερα. Το ένα έφυγα προώρα γιατί βαρέθηκα. Ήταν 5 με 7 και εγώ έφυγα 6. Και μετά πήγα να πάρω κάτι δώρα για Χριστούγεννα, ποιας είναι Νοέμβρης. Πήγα για ένα ιδιαίτερο στις 7.30 και τελείωσα 9 παρά. Και μετά πήγα σε αυτή τη φίλη μου και έμεινα μέχρι τώρα. Άρα αυτό δεν έχει ψυχή έξω. Και κάνει λίγο κρύο, αλλά αυτό εδώ με κρατάει πάρα πολύ ζεστή, το pullover. Με κρατάει σαν να φοράω μπουφάν. Είμαι ζεστή όλη μέρα. Τα πόδια μου κρίνουν λίγο γιατί φοράω φούστα. Και δεν έχω βάλει καλσόνι. Αυτό. Συγγνώμη που δεν βλέπετε τίποτα. Εδώ, λοιπόν. Και αυτό. Τα λέμε αύριο. Καλημέρα. Πραγματικά ξύπνησα πριν 10 λεπτά. Θεωρητικά ξύπνησα πριν 1 ώρα. Έβαλα 3 φορές ή 4-5 φορές αναβολή το ξυπνητήρι. Γιατί κοιμήθηκα αργά και δεν μπορώ να διαχειριστώ το ξύπνημα στις 8.30, στις 9, γιατί στις 10 έχω πρακτική. Και μόλις έκανα ένα μπάνιο, είχα βάλει εννοείται ρούχα και θα σας δείξω το outfit. Είναι πολύ απλό και φαν. Αυτή τη φορμούλα, καμπάνα και αυτό το μικρό κοντομορικό τσιμπάγκο και αυτό εδώ, τα έχω κάνει thrift όλα αυτά. Αυτό 3 ευρώ, αυτό 1 ή 2 και αυτό μπορεί να είναι και χαρισμένο. Και θα φορέσω και ένα μπουφανάκι γιατί κάνει λίγο δροσιά έξω και φεύγω σε 10 λεπτά. Ό,τι να γίνει θα γίνει σε 10 λεπτά. Λοιπόν, άρα φέρνω make-up. Θέλω να πηγαίνω κάπως, όχι όπως το σχεδίαζα. Λοιπόν, θα βάλουμε μάσκαρα. Όχι. Με πιάνει πάντα το πρωί να φτανίζομαι. Είμαι σαν να είμαι κρυωμένη, αλλά είναι η υγρασία που είναι άπειρη. Ωραία, ας πούμε εντάξει. Πρέπει να φτιάξω τα φρύδια μου, τα λέμε σε 5 λεπτά. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε το outfit ή τι τρέχω να κατέβω κάτω τώρα. Θα σας το βάλω για μια στιγμή. Και εδώ και μια φλογέρα στο χέρι. Λοιπόν, φλογέρα. Λοιπόν, τρέχουμε. Πάμε για πρακτικούλα. Η ζωή μας είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ. Καλημέρα. Είμαι στο σούπερ μάρκετ. Θέλω αναψυκτικά.
Δεν το βρίσκω. Λοιπόν, σήμερα, για να δω. Τι αναπτυστικό θέλω. Σήμερα ακυρώθηκαν όλα τα μαθήματα λόγω πολυτεχνείου. Άρα δεν έχω σχολή σήμερα, αλλά θα διαβάσουμε και θα ξεκουραστούμε, γιατί ήταν μια γεμάτη εβδομάδα. Και αυτό, και θα ετοιμάσουμε χριστουγεννιάτικα δώρα, γιατί έχω ολοκληρώσει τα δώρα όλων. Και θα ετοιμάσουμε τα δωράκια όλων για να τα δώσουμε όταν είναι η ώρα. Αυτό. Λοιπόν, μόλις ήρθα στο σπίτι, έχω κάνει ένα πολύ ωραίο φυτάκι σήμερα. Γίνεται ένας χαμός, εδώ θα σας δείξω τι είναι ο χαμός. Λοιπόν, έχω φέρει αυτή τη φουστούλα. Που γίνεται κάθε φορά που τη φούστα, αλλά αυτή τη φούστα δεν ξέρω, μου είχε κάνει κλικ και την πήρα. Και είναι πάρα πολύ όμορφη. Με αυτήν εδώ την σπίτι μπλουζίτσα. Και ναι, και έχω βάλει και ένα thrifted honey μπίτσε κολλιέ. Και ο φωτισμός είναι χάλια, δεν ξέρω πώς μπορώ να το φτιάξω για εσάς. Εντάξει, μια χαρά, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα σας δείξω τι πήρα από το Jumbo. Καταρχάς πήρα αυτό εδώ που είναι συσκευασία δώρου που γίνεται έτσι φυτάκια, θα το φτιάξουμε μαζί τώρα για κάποια δώρα. Πήρα αυτά, τα φρούτα και τα λαχανικά. Βασικά αυτά είναι, μόνο φρούτα είναι. Και θα κάνουμε όργανα με αυτά. Είδη που θέλω για προπτική μου. Θα κάνω σε δύο παιδιά δώρα και το ένα θα πάρει μπασκέτα πόρτα στίχου και το άλλο θα πάρει αυτή την τσάντα η οποία είναι δερμάτινη και είναι σε σχήμα κιθάρας πρακτικά, αλλά για βιολί το πάμε. Και μέσα στη τσάντα από το Jumbo, εδώ είμαστε, αυτά εδώ τα χριστουγεννιάτικα σκουλαρίκια, αυτή τη χριστουγεννιάτικη κάρτα που είναι από charity, τέλειο, και αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα με τον I'm Βασίλη. Και θα τα βάλουμε αυτά εδώ. Το επόμενο δώρο που έχουμε θα μπει σε αυτή τη σακούλα του καριοθράυστη που έχει και γκλιτεράκια και είναι πάρα πολύ όμορφη. Και θα μπουν αυτά τα σκουλαρίκια που έχει δύο καριοθράυστες, δύο ταράνδους και αστεράκια. Αυτή η κούπα τάρανδος που πήρα από το Vinted. Να δω αν θα χωρέσουν βασικά όλα αυτά τώρα. Έχουμε την κάρτα, την οποία έχω ήδη γράψει. Και εδώ πέρα θα σας πω, έχει ένα μανό, Waxmates και κάτι άλλο και μία κρέμα χεριών νομίζω. Μία τέτοια βασικά. Μία τέτοια τεντέστα κρέμ γεμάτο τσαντάκι, το οποίο δεν χωράει καμία να κλείσει βασικά. Θα είναι ανοιχτό. Είναι μικρότερη σακούλα. Βασικά δεν θυμάμαι ότι είχε και την κούπα. Αυτό είναι βασικά το θέμα. Αλλά δεν πειράζει. Ας είναι ανοιχτή. Θα είναι αυτό το δωράκι το ένα. Και το επόμενο δώρο είναι ένα σημαντικό δώρο και θα το βάλουμε μέσα σε αυτό εδώ που είναι πάλι σαν κουτάκι, σαν εκείνο το πρώτο που σας έδειξα, αλλά λίγο διαφορετικό. Και για μένα επίσης πήρα αυτά εδώ τα σκουλαρίκια που είναι δεντράκι και τρελάθηκα που τα είδα και τα πήρα. Και έχουμε και ένα άρωμα του Dustin Cream που το έχω βάλει σε αυτό εδώ. Αυτό ήταν συσκευασία από μπομπονιέρα γάμου και την έχει κρατήσει γιατί ήξερα ότι κάποιος την έχει αυτό. Εδώ πέρα έχουμε μια vintage καρτούλα που μέσα έχω γράψει ήδη και ένα κουτάκι το οποίο μέσα έχει ένα κραγιόν από το Dustin Cream και ένα μανό από το Dustin Cream. Τώρα το τελευταίο τώρα που θα το φτιάξουμε, θα ξεκινήσουμε βασικά με αυτό ίσως. Έχω κάποια αυτοκόλλητα συγκεκριμένα, μία κρέμα χεριών αμυγδάλου από το Dustin Cream και τρία διαφορετικά αρώματα από το Dustin Cream. Και όλα αυτά θα μπουν σε αυτό. Άρα πάμε να φτιάξουμε πρώτα αυτό. Πώς ανοίγει. Ναι. Θα δούμε. Δεν ξέρω τι είναι αυτά. Βγήκανε πράγματα. Εντάξει, έχω δουλέψει σε ζαχαροπλαστείο. Υπάρχουν πολλές πιθανότητες να μην καταλάβω πώς είναι. Σίγουρα αυτό πρέπει να... Όχι. Γιατί? Τι πρέπει να συμβεί? Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Πρέπει να περάσει από εδώ. Δεν καταλαβαίνω.
Λοιπόν, τελικά δεν κατάλαβα ποτέ πώς ακριβώς λειτουργεί, αλλά είναι 3 και αυτό χωράει μέχρι εδώ. Άρα σκέφτηκα, μάλλον θα λυγίζω αυτά εδώ τα 2 και το άλλο δεν ξέρω που θα πηγαίνει, αλλά έτσι κλείνει. Ορίστε. Κλείνει και έχει το αυτάκι, απλά αυτό δεν ξέρω που πάει. Αλλά δεν πειράζει, θα μείνει εκεί τώρα. Έχω βάλει γέμιση μέσα, έχω βάλει αυτά τα χαρτονάκια που είναι για γέμιση και θα βάλω κρέμα χεριών, τα 3 αρώματα και τα αυτοκόλλητα σκορπισμένα. Λα. Είναι πάρα πολύ αστεία. Ωραία. Και είναι έτοιμο. Βάλουμε μια κορδελίτσα, έτσι, μήπως χρειάζεται να το ξανανοίξω. Και είναι έτοιμο. Πάει και αυτό το δώρο. Και τώρα έχουμε το μεγάλο ριγκάμι, το μεγάλο διπλό το πράγμα. Αυτό πώς θα το κάνω, άμα μπερδεύτηκα τόσο στο προηγούμενο. Νομίζω ότι δεν χωράει εδώ το μπασκετάκι. Θα δούμε. Το κάτω μέρος του είναι αυτό. Άρα, πάμε να λυγίσουμε και αυτό. Τέλεια! Εντάξει, νιώθω λίγο καλύτερα για τον εαυτό μου τώρα. Αυτά τα αυτάκια λυγίζονται. Είναι διαφορετικού μεγέθους για κάποιο λόγο. Νομίζω δεν θα μου βγει. Ήθελα να μπουν όλα τα δώρα εδώ μέσα. Αλλά θα δούμε. Ίσως λίγο προς τα δω. Ναι, ο χώρος που έχει είναι πολύ μικρός. Στην πραγματικότητα είναι αυτός ο χώρος. Και εγώ ήθελα να χωρίσω την μπασκέτα εδώ μέσα. Η οποία δεν νομίζω ότι χωράει. Δεν καταλαβαίνω. Δυσκολεύομαι, γιατί... Τι είναι? Αυτό... Γίνεται κάτι για εδώ. Αχα. Δεν το έχω κάνει σωστά. Κάπως έχωσα και την μπασκέτα. Φαίνεται σωστό. Δεν μπορώ. Γιατί δεν βάζουν οδηγίες μέσα. Αλλά ναι, είναι πολύ όμορφο. Και έβαλα τα 3 για τα 3 μέλη της οικογένειας, στην οποία κάνω δώρα εκεί. Και η τσάντα θα πάει σε μια ξεχωριστή σακούλα, έτσι κι αλλιώς έτσι ήθελα. Πάω να ράψω την κάρτα, θα τη βάλω μέσα, θα βρω μια ωραία σακούλα και γι' αυτό και θα είμαστε έτοιμοι. Πάντως τα δωράκια μας είναι έτοιμα, αυτό μου αρέσει τρελά πολύ. Και ναι, μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω δώρα, πάρα πολύ. Και το επόμενο project που θα κάνω κάποια στιγμή είναι τα φρούτα, τα οποία έχω βρει πολύ ωραίους τρόπους να τα χρησιμοποιήσω. Έχουμε ανανά και σταφύλι εδώ. Είναι ξύστρες. Και αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ για όλα. Τώρα θα πάω να χαζέψω λίγο. Θα χαζέψω, θα διαβάσω, θα πάω να αλλάξω outfit, θα βάλω τις πιτζάμες μου. Και ναι, φανταστικά. Αυτά, τα λέμε αργότερα. Γεια σας, λοιπόν. Είναι απόγευμα Κυριακής. Δεν έχω κάνει τίποτα σήμερα. Χθες μόνο πήγαν και με δώσουν μια φίλη μου και γενικά κάνω sleepover. Άρα αυτό ήταν το κλείσιμο της εβδομάδας. Ναι, σήμερα ήταν μια πολύ χαλαρή μέρα. Άρα δεν ξέρω, δεν είχα κάτι να σας δείξω. Τη σημερινή ημέρα ήμουν όλη μέρα στο σπίτι, δεν έκανα τίποτα. Είδα μόνο μια ταινία. Μπέλ, ο Δράκος και η Πριγκίψα, κάτι τέτοιο που είναι άνιμε που μόλις πολύ πρόσφατα βασικά νομίζω μεταγλωτίστηκε στα ελληνικά και είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, και τώρα είναι 8 νομίζω και επιτέλους ήρθα πάνω για να διαβάσω. Γιατί εντάξει, ξεκουράζομαι τα Σαββατοκύριακα πλέον. Ταυτόχρονα
Ήθελα να σας χαιρετήσω. Θα μπορούσα τόση ώρα να είμαι εδώ, είναι πολύ καλύτερο. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνετε μέχρι εδώ. Θα τα πούμε ξανά σύντομα. Εάν έχετε κάτι το οποίο θέλετε να δείτε από μένα ή δεν ξέρω, πάνω σε κάποιο θέμα, κάτι, εννοείται μπορείτε πάντα να μου λέτε. Θα κάνω αρκετά vlogάκια, ετοιμάζονται πράγματα πάρα πολύ ωραία και αυτά. Θα πούμε σύντομα και φιλάκια πολλά.